Συνήθως ο χρόνος της μιας μαγικής τελετής γίνεται μετά την κατάπαυση, όπως λέγεται, της βεβήλου δραστηριότητας των άλλων ανθρώπων. Η δαιμονική ώρα είναι η αυγή, καμιά φορά είναι το δειλινό και πολύ συχνά είναι οι σεληνιακές βραδιές. Πώς κινείται ο μάγος? Χαράσει γύρω του ένα κύκλο ή ένα τετράγωνο. Γιατί χαράσει κύκλο? Ό,τι κάνει θα το κάνει μέσα στον κύκλο. Δηλαδή τι κάνει? Καθιερώνει έναν χώρο. Κάνει τον κύκλο, καθιερώνει τον χώρο και είναι εντός του κύκλου. Μέσα στον κύκλο που χάραξε χαράσει τον Τίμιο Σταυρό και κατόπιν πάει και πατάει επάνω στον Τίμιο Σταυρό ή κάθεται απάνω στον Τίμιο Σταυρό. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει πατώ την δύναμη του Τιμίου Σταυρού γιατί θέλω άλλες δυνάμεις να ενεργήσουν. Ποιος μπορεί να υποπτευθεί ότι εκεί ξέρετε τι είναι? Είναι ο εγκλωβισμένος και εχμάλωτος Σταυρός. Δηλαδή δεν θέλουμε να ενεργήσει ο Τίμιος Σταυρός και τον εγκλωβίζομαι ούτως υπήν. Σύμβολον είναι. Δεν θα ενεργούσε ο Τίμιος Σταυρός εις βάρος της μαγείας? Ενεργεί, προσέξτε, ενεργεί. Αλλά όταν ο μάγος εγκλωβίζει τον Τίμιο Σταυρόν, δηλαδή κάνει μία κίνηση, μία πράξη, ένα σύμβολο ατιμώσεως, τότε ο Τίμιος Σταυρός μένει ανενέργητος. Και τούτο κατά παραχώρηση του Θεού, ώστε εκείνοι που ασχολούνται με όλα αυτά να μένουν και να παραμένουν κάτω από την κυριαρχία του σατανά. Είναι τιμωρία τους το ότι ο Τίμιος Σταυρός μένει ανενέργητος. Τα σύμβολα της μαγείας, όπως σας είπα και προηγουμένως, είναι πολλά, αλλά τα κυριότερα σύμβολα είναι η 5α. Είναι πάρα πολύ διαδεδομένη. Είναι ένα πεντάκτηνο αστέρι. Σημειώσατε ότι αυτή η 5α, που είναι και εβραϊκό σύμβολο, δηλαδή οι Εβραίοι έχουν την 5α, χρησιμοποιείται και από τον μασονισμό. Αποτελώ λοιπόν ένα πεντάκτηνο αστέρι όταν ανοίξω τα χέρια μου και απλώσω τα πόδια μου. Έχει λοιπόν κάποια σημασία. Βγαίνει από αυτό το σχήμα άνθρωπος η 5α. Πίσω από τη μαγεία είναι πάντοτε ο διάβολος. Τι είναι λοιπόν η μαγεία? Η μαγεία είναι ενέργεια πονηρών πνευμάτων που επικαλείται ο άνθρωπος, δηλαδή ο μάγος, για να επιτύχει κάτι. Συνήθως αυτό το κάτι είναι το κακόν. Ενεργούν τα μάγια δυσμενός ή ευμενός? Και ναι και όχι. Εάν ο άνθρωπος, ο χριστιανός, ο πιστός, ο άνθρωπος είναι αληθινός χριστιανός, ζει με συνέπεια τη χριστιανική του ζωή, δεν αμαρτάνει,
κυριότατα αποφεύγει τα σαρκικά αμαρτήματα, τη βλασφημία, τη φιλαργυρία, το φθόνο και την υπερηφάνεια, όταν εξομολογείται συχνά, κοινωνεί και προσεύχεται, τότε δεν τον πιάνουν τα μάγια, γιατί ο Κύριος το είπε: με το βάπτισμά μας παίρνουμε την παρουσία του Αγίου Πνεύματος, που μας δίνει την εξουσία πατήν επάνω όφεων και σκορπίων